Σήμανση περιοχής με απειλούμενους κρίνους της θάλασσας από το Φορέα Διαχείρισης Όρους Πάρνονα και υγρότοπο Μούστου. Ο κρίνος της θάλασσας, Pancratium maritimum, αποτελεί ένα από τα ομορφότερα φυτά των αμμωδών παραλίων. Ανθίζει το καλοκαίρι με λευκά αρωματικά άνθη που ξεκινούν από έναν υπόγειο βολβό. Ο οικότοπος του είναι η χαλαρή άμμος στις αμμώδεις παραλίες και στους αμμόλοφους των Ομοθηνών, σε άμεση γειτνίαση με τη θάλασσα, και παράγει συχνά πυκνές συστάδες. Μέλη του προσωπικού του Φορέα Διαχείρισης με τη βοήθεια 2 εθελοντών προέβησαν σε σήμανση της περιοχής με ταινία και ενημερωτικές ταμπέλες με πληροφορίες για αυτό το τόσο σημαντικό φυτό. Ορισμένοι πληθυσμοί του σε διάφορες περιοχές της Ελλάδας έχει παρατηρηθεί ότι συρρυκνώνονται καθώς η απρόσεκτη τουριστική αξιοποίηση των παραλίων μπορεί να έχει δυσμενείς επιπτώσεις στα φυτά. Στο Μουστό το Pancratium δεν είναι πολύ διαδεδομένο και ο πληθυσμός του χρειάζεται εποπτεία ώστε να μην υποχωρήσει περαιτέρω. Δεδομένης της σημαντικότητας και της σπανιότητας ορισμένων φυτών που απαντώνται στον υγρότοπο Μουστού, οι επισκέπτες της περιοχής οφείλουν να μην προκαλούν βλάβες, όπως χάραξη φλοιών δέντρων, κόψιμο ή εκρίζωση φυτών, περπάτημα ή οδήγηση πάνω σε φυτά. Τέτοιες ενέργειες ζημιώνουν σοβαρά το περιβάλλον, απαγορεύονται από τη δασική νομοθεσία και διώκονται ποινικά.